έχουμε κοντά μας το Κουτσούκο, πάει και ο Φεβρουάριος. Πάει και ο Φεβρουάριος. Τον φάγαμε και μπαίνουμε στο Μάρτι και έρχεται και όλα σε ένα ωραίο παιχνίδι την Κυριακή εδώ με την γειτονική Τραπεζόνα, τα φιλικά σωματεία. Είσαστε μια γειτονιά, πραγματικά εισέβεται το ένα στον άλλον και αυτό είναι το υπέροχο στο ποδόσφαιρο και στον αθλητισμό. Θέλω να μου πεις πώς είναι τα πράγματα, αν πάνε καλά, αν είχατε και ένα δυσάρεστο γεγονός, πολύ μεγάλο δυσάρεστο γεγονός, θέλω να μου πεις πώς είναι η Ακαδημία, σε τι κλίμα είναι και αν είσαι ευχαριστημένος μέχρι τώρα πορεία. Ναι, εμείς βαδίζουμε σύμφωνα με το πλάνο αυτό που έχουμε βγάλει από την αρχή της χρονιάς, με ηρεμία, υπομονή, με δουλειά, μεθοδικότητα και πιστεύουμε σε βάθος χρόνου θα δείξουμε πώς πρέπει να λειτουργεί η Ακαδημία. Σαββατοκύριακο θα αγωνιζόμαστε με την Τραπετσόνα, ένα κοινωνικό σωματείο, το οποίο δεν έχει να προσφέρει τίποτα αρνητικό παρά μόνο θετικό, γιατί είναι πιο πολύ τα παιδιά να παίζουν, να βγάλουν πράγματα που μαθαίνουν στις ακαδημίες και είμαστε μόνο φίλοι, τίποτα παραπάνω. Σου λέει που είναι παιδιά λόγω καιρού και λόγω ιώσεων. Λόγω αρρώστιας δηλαδή. Σε αυτές τις ηλικίες πιστεύω ότι δεν πρέπει να είμαστε πολύ επενδυτικοί. Ναι. Γιατί τα μικρά παιδιά, αρρώστια, διαβάσματα, ο σωστός χρόνος διαμερισμός. Κύριε Παναγιώτη, τα τουρνουά τρέχουν όμορφα. Τα τουρνουά είμαστε καλά. Ναι. Η K12 συνεχίζει στην Ακρόπολης και η Academy, ναι, με πολύ καλή παρουσία. Η K14 φέτος μπήκε στα βαθιά. Και η K6 που δουλεύει σε ένα τουρνουά στο πάλι στο Κεντρίδιο. Με το γεγονός αυτό που έγινε, σας συγκλώνησε. Ήταν πάρα πολύ ξαφνικό, διότι ένας παίκτης που άνοιξε στην K12 με μια μητέρα που τη θρυνούμε ακόμα. Γιατί ναι, είναι βαρύ το πράγμα. Ήταν πολύ βαρύ αυτό που πάθαμε, ήταν ξαφνικό για όλους μας. Να φανταστείτε την ημέρα εκεί το παιδί της ήρθε στην προπόνηση, δεν ξέρει τίποτα ακόμα. Ενώ η μητέρα του. Να είναι ελαφρύ το χρώμα της σκέπασης. Να είναι ελαφρύ, εμείς συνεχίζουμε. Να προχωρήσουμε λίγο το ΔΣ, η διοίκηση είναι κοντά σου, σε στηρίζει. ΔΣ είναι πάρα πολύ καλά όλα τα πράγματα και ο πρόεδρος και η διοίκηση και ο Τσέος είναι κοντά μας, ό,τι ζητάμε μας το δίνουν, είναι πάρα πολύ οργανωμένοι. Πιστεύεις ότι του χρόνου, κύριε Παναγιώτη, ότι θα έρχεται περισσότερα παιδιά, δηλαδή προχωράει σε μια καλή πλευρά η Ακαδημία. Πιστεύω ότι οι βάσεις που έχουν μπει, κάποιος γονιός ο οποίος επιθυμεί να πάει σε μια οργανωμένη ομάδα και να λειτουργήσει σωστά, νομίζω ότι ποντίον πλέον λειτουργεί όπως πρέπει. Έχει περάσει σε άλλη φάση. Άλλο. Και εγώ και ο κ. Λουκίνης, αλλά και ο προπονητής που ήρθε από αυτό ο κ. Χρήστος. Ναι, νομίζω και εγώ ότι είσαι σε ένα κομβικό σημείο, δεν πρέπει να διακοπεί αυτή η τεχνική ηγεσία που έχεις, πρέπει να σου δώσουν αρκετή πίστοση χρόνου ακόμα κι άλλοι. Χρειάζεται γιατί σε 6 μήνες δεν μπορείς να στήσεις μια ακαδημία, μην λέμε τώρα τι θέλουμε. Θέλει διάρκεια και χρόνο και υπομονή και από ό,τι βλέπω η διοίκηση το έχει αυτό και σου έχει πιστώσει χρόνο, σε πιστεύει πάρα πολύ και πιστεύω ότι θα πάνε όλα καλά. Πιστεύω ότι θα τα ξαναπούμε μαζί στην επόμενη σκάπου στις 20 Μαρτίου. Θα δούμε τι γίνεται και τι κύπελα και κούπες. Τι κούπες και κύπελα να σηκώσουμε που λέμε. Θα δούμε. Διακρίσεις. Διακρίσεις. Αλλά πάρα πολλά τα παιδιά να παίζουν το ποδόσφαιρο. Τα παιδιά να ευχαριστούν. Ναι, να παίζουν το παιχνίδι. Σε ευχαριστούμε πολύ κύριε Παναγιώτη. Καλή προπόνηση και ευχαριστώ για τον χρόνο σου. Το Μιχάλη Δίρνελη. Ναι, δεν μου λέει Μιχάλη, παίζει κέντρο. Ναι. Οχτάρι. Ναι. Είσαι πόσο καιρό εδώ? Είμαι 3-4 μήνες. Τρεις-τέσσερις μήνες. Ναι. Πώς θα βλέπεις εδώ στην Ποντίον? Είναι μια πολύ ιστορική ομάδα. Πολύ καλή ομάδα. Α, σε την ιστορική ομάδα. Πώς τα βλέπεις εδώ, έκανες φίλους? Ναι, πολλούς. Και τους περισσότερους τους ξέρω από παλιά. Τους ξέρω από παλιά, έχεις παίξει μπάλα μαζί. Ήμουν στο σχολείο. Α, στο σχολείο, ναι. Είσαστε και συμμαθητές, έτσι. Ναι. Τώρα εσύ κατεβαίνεις στο πρωτάθλημα της K12. Όχι, K14. Α, πας K14. Δύσκολα. Πιστεύω πως ναι, γιατί κάποια παιδιά δεν έχουμε προσαρμοστεί ακόμα στο μεγάλο. Μέχρι να δεθείτε. Ναι, μέχρι να δεθούμε. Εσύ πατάς καλά στο γήπεδο? Πιστεύω πως ναι. Σου γονάζει ο coach? Ναι. Πολύ? Όχι. Σαντίζεσαι? Ναι. Σαντίζεσαι, μας πω. Μ' αρέσει αυτό. Γιατί λες την αλήθεια. Ναι. Είναι δύσκολο, ξέρεις, τα παιδιά να βγουν την αλήθεια. Λένε ναι, φωνάζει ο κότς, αλλά λένε εντάξει για το καλό μου το λέγε. Σίγουρα το λέει για το καλό. Το λέει, αλλά σαντίζομαι. Ωραία, αυτό μου αρέσει πολύ και θα έχει μεγάλη επιτυχία. Τα βρίσκεται μετά? Ναι, δεν έχω. Κανένα πρόβλημα, έτσι. Περνάς όμορφα εδώ. Ποιος είναι ο καλύτερος σου φίλος? Ο καλύτερος μου φίλος είναι ο Αντώνης.
Ο Αντώνης, ναι. Παίζετε μπάλα στο ίδιο, στην ίδια πλευρά ή... ή παίζει πιο μπροστά, πιο πίσω. Πού παίζει? Είναι center for αυτός. Α, του κάνει πάσεις δηλαδή. Ναι, έτσι. Είμαστε συμμαθητές. Και... δηλαδή άλλο μπάλα δεν παίρνει, μόνο εσύ και το center for. Εγώ και όλοι μου, κυρίως. Κάτσε μισό λεπτό. Ο φίλος, ο κολλητός σου είναι center for. Ναι. Εσύ είσαι οχτάρι. Ναι. Παίζει στο κέντρο. Ναι. Δεξιά δεν δίνει μπάλα. Αριστερά δεν δίνει μπάλα. Δίνω, παντού. Παντού δίνω. Σίγουρα ή μόνο στο φίλο σου? Όχι, παντού. Όταν σκοράρει ο φίλος σου, έρχεται σε σένα, ναι. Όχι, εντάξει. Πάει όπου του βγει. Ωραία, μου αρέσει σχέτηση. Πάμε λίγο με το σχολείο. Σχολείο. Πάω. Μάθημα και μπάλα πώς? Τα συνδυάζουμε. Πώς τα συνδυάζεις? Είναι εύκολο, νομίζεις? Δεν είναι εύκολο, καθόλου. Φωνάζεις μάνα σου? Όχι. Διαβάζεις? Ναι. Είσαι καλός μαθητής? Είμαι. Περίπου. 15. Ναι. 15-16. Ναι, κάπου εκεί. Μπορείς και καλύτερα, άμα ζοριστείς. Άμα ζοριστώ πολύ, ναι. Ναι, μπορώ και καλύτερα, μου το έχουν πει όλοι τα σχολεία. Το έχουν πει όλοι, γιατί, ναι. Αλλά δεν... Προσπαθώ, απλά όχι. Κι εγώ έτσι ήμουν. Όταν την κοπανήσω θα πάω για μπάλα. Λοιπόν, έχει ένα παιχνίδι, είσαι έτοιμος, το επόμενο? Ναι. Πιστεύεις ότι το πάρετε? Πιστεύω πως ναι, πιστεύω και πως, όχι. Είναι 50-50. Είναι 50-50. Είναι δηλαδή ματσάρα με την καμπή. Ναι. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Να μας τον Νίκο Ροντογιάννη. Νίκο, κέντρο παίζεις, η ΚΑΠΑ 12. Ναι. Δύσκολα τα πράγματα? Λίγο. Λίγο, έτσι. Είσαι εδώ πόσο καιρό στην Ποντίον? Από πέρσι. Από πέρσι. Περνάς ωραία. Ναι. Σε προσέχουν εδώ. Παίζεις μπαλίτσα, παίρνεις συμμετοχές? Ναι, παίρνω. Καμιά φορά σε βγάζεις πιο μπροστά έξω? Ναι. Δεν είσαι βασικός, παίζει τώρα τα παιδιά, έτσι. Στην ΚΑΠΑ 12 είμαι. Στην ΚΑΠΑ 12 είσαι βασικός. Ο παπάς σου έπαιζε μπάλα? Ναι, παιδιά. Ήταν ποδοσφαιριστής παλιά? Σου είχε πει σε ποια ομάδα είχε παίξει? Ναι. Σε ποια έπαιζε? Στο Πανλευκάδιο. Πού? Πανλευκάδιο. Πανέο? Λευκάδιο. Πού είναι αυτό? Στη Λευκάδα. Α, στη Λευκάδα, στη Λευκάδα. Από εκεί είσαι? Πάστε εκείνη η γιαγιά, ο παππούς, όλοι εκεί πέρα, καλοκαίρι μπάνια εκεί. Εγώ δεν έρχομαι να δω, καθόμουν εκεί. Ωραία, ξεκουράζεσαι? Ναι, πολύ. Άρα σ' αρέσει η μπάλα, σ' αρέσει η Λευκάδα, γιαγιά έχουμε, έτσι. Ναι. Πατώντας τηχανητές κάνει, φουλ, σ' αρέσει που σε προσέχουνε. Ναι. Είσαι καλός μαθητής? Ναι, είμαι. Τι βάθμους βγάζεις? 10 πάνω σου. Ναι, λοιπόν, τι τάξη πας? 5. Πέμπτη δημοτικού, και εσύ και μπάλα. Δεν ξέρεις και μπάλα. Σε ευχαριστώ, αγοράκι μου. Καλή συνέχεια, καλή προπόνηση. Με τον Μιχάλη τον Λιάγκο. Λιάγκο, ο πατέρας σου παίζει μπάλα? Ναι, αλλά θυμάμαι. Πού, δεν θυμάσαι? Ρε, κανένας να μην θυμάται πού παίζει ο πατέρας, τότε παίζουν μπάλα. Μόνο ο άλλος θυμάται πού παίζει μπάλα, ο Λευκάδα. Δεν θυμάσαι καθόλου? Να τον ερωτήσει, να λυμάται, να τον ερωτήσει πού έπαιζε μπάλα και τι θέση έπαιζε. Σου κάνει κριτική? Ότι έπαιξες έτσι, πήγες έτσι, πήγες, ναι, από εδώ, από εκεί. Φωνάζει απ' έξω? Όχι. Είναι ήρεμος? Ναι. Μετά τα λέτε στο αυτοκίνητο? Ναι. Τσου, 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 τσου. Και δεν έπρεπε να σπάσεις από εδώ, έπρεπε να σπάσεις από εκεί, έπρεπε να σπάσεις από εκεί. Τα λέει αυτά? Ναι. Και εσύ τι κάνεις, τον ακούς? Ναι, τον ακούω. Μπράβο. Το προπονητή τον ακούς? Ναι. Ωραία. Βγάζεις άκρη? Και με τον έναν και με τον άλλον? Ναι, βγάζω. Α, βγάζεις, είσαι φοβερός. Ο καλύτερος σου φίλος εδώ? Ο Σταύρος. Σταύρος, τι, πού παίζει θέση? Δεξιμπακ. Τι κάνεις, εσύ τι θέση παίζεις? Αριστερό μπακ. Α, το δίνεις παράλληλες, έτσι, για να γλιτώνεις, Όχι, όχι. Τι, δεν έχει παράλληλες μπροστά, ναι. Να φεύγει η μπάλα, φωνάζει ο κόουτς παράλληλη. Φωνάζει, μερικές φορές. Φωνάζει, μόνο τα γυρνάτε την μπάλα δεν φωνάζει, έτσι. Ναι. Όταν κάνεις παράλληλη, κινδυνεύει να την πάρει ο επιθετικός, καήκαμε. Ποιος έφερνε εδώ, μπαμπάς, μαμά? Η μαμά μου. Ο μπαμπάς δουλεύει σίγουρα, έτσι. Ναι, ναι. Μόνο στους αγώνες έρχεται. Ναι. Και η μαμά δεν έρχεται στους αγώνες, έρχεται η μαμά. Δεν έρχεται. Καλύτερα. Γιατί φωνάζει και ο πατέρας, φωνάζει και όλοι μαζί γίνεται. Οι γονείς, να σε ρωτήσω κάτι, οι γονείς φωνάζουν απ' έξω? Όχι. Όχι, δεν φωνάζουν, είναι ήσυχοι, έτσι. Κάπα 12. Ναι. Δύσκολα? Όχι και τόσο, αλλά προσπαθούμε να τα κάνουμε και πιο εύκολα κάθε μέρα. Εσύ πόσο καιρό είσαι εδώ? Φέτος ξεκίνησα ξανά στην Ασπονδίων. Είχα ξεκινήσει και όταν ήμουνα... Πόσο χρόνο?
8 χρονών. Α, και σταμάτησες ένα διάστημα, ναι. Ε. Μετά πήγα στους Νέους Ραπετσόνες και μετά ξανά ήρθα εδώ. Η διοίκηση είναι κοντά σας. Ναι. Η διοίκηση εννοώ, ρε παιδί μου, ο Τσέρος, όλοι αυτοί που είναι στο ΔΣ, ναι, ναι, έρχονται να σας δουν, σας χειροκροτάνε. Ναι. Ωραία, φασαρίς δεν έχετε με τους γονείς? Όχι, όχι, όχι. Όχι. Οπότε εσύ έχεις μόνο να με τον μπαμπά, τα πήγες έτσι, τα πήγες αλλιώς, θα πήγες. Σχολείο. Καλά. Πόσο, τι βγάζεις? 9 και 10. 9, α, πέμπτη ή έκτη? Όχι, έκτη. Ωραία, τελειώνει γυμνάσιο του χρόνου. Ωραία, τα ζόρια αρχίζουν. Δύσκολα. Ναι. Έχεις άγχος? Όχι. Θα πας γυμνάσιο? Όχι, μια χαρά, μια χαρά. Σου, σαν την μπάλα είναι και το σχολείο. Μην αγχώνεσαι. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή προπόνηση, καλή δύναμη. Γεια σας.